Πρώτα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη για το γεγονός ότι δεν ξέρω καλά την αγγλική γλώσσα και γι' αυτό σε όλο το φιλμ δεν μιλάω καθόλου αγγλικά, αλλά μόνο ελληνικά και λίγο σερβικά. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα άλλο παρά ότι στα χρόνια τα δικά μας, όταν ήμασταν εμείς μικροί στην Ελλάδα, δεν είχαμε καταλάβει την αξία του να γνωρίζουμε ξένες γλώσσες και όπως λέει στην Ελλάδα ένας τραγουδιστής, ο Διονύσης Αββόπουλος, είμαστε η γενιά η οποία με τα δυσκολίας πήγε να δώσει τις πρώτες εξετάσεις, το λεγόμενο lower στην Ελλάδα. Αυτό δεν σημαίνει τίποτε άλλο παρά ότι δεν είχα καταλάβει την αξία που έχει η επικοινωνία μεταξύ των λαών και η ζωή με έμαθε πόσο σπουδαίο πράγμα είναι να επικοινωνούμε οι άνθρωποι μεταξύ μας και οι λαοί μεταξύ τους. Και είναι πάρα πολύ σπουδαίο όχι μόνο με τους Αμερικάνους να επικοινωνούμε και με τους Γερμανούς και με τους Γάλλους και τους Άγγλους, με τους Κινέζους, με τους Ρώσους και όχι μόνο με τους Ορθόδοξους λαούς όπως είναι οι Ρώσοι και οι Σέρβοι και οι Βούλγαροι, αλλά με κάθε άνθρωπο, γιατί κάθε άνθρωπος είναι μια εικόνα του Θεού ζωντανή. Και αυτό το βλέπουμε όταν κοιτάμε τον συνάνθρωπό μας στα μάτια. Λοιπόν, εδώ σε αυτή την σύνθεση βγαίνει μια ζωγραφική, εμπριστική, δηλαδή που φέρνει φωτιά, πυρακτωμένη, δηλαδή που όπως η λάβα του ηφαιστείου βγάζει αυτή την ακτινοβολία. Είναι σαν να μας θυμίζει τον ήλιο, ο οποίος βρίσκεται σε κατάσταση που φλέγεται. Ο ήλιος, ακριβώς επειδή φλέγεται, εκπέμπει αυτή την ενέργεια η οποία ζωογονεί τη γη. Αλλά και η γη, εμείς, είμαστε ένας ήλιος. Δηλαδή είμαστε ένα κομμάτι από τον ήλιο, όταν δημιουργήθηκε το ηλιακό μας σύστημα, το πλανητικό σύστημα, και γυρνάμε γύρω-γύρω από τον ήλιο ακριβώς επειδή είμαστε ένα κομμάτι από αυτόν. Και επειδή είμαστε ένα κομμάτι από αυτόν, ήμασταν κάποτε μια φωτιά. Αλλά και τώρα είμαστε μια φωτιά. Δηλαδή, κάτω από αυτά τα χώματα, κάτω από εδώ που πατάμε, υπάρχει λάβα. Η γη είναι σε κατάσταση τετικία, δηλαδή λιωμένη. Είναι σε κατάσταση ενέργειας η οποία εκπέμπεται. Αλλά δημιουργήθηκε αυτή η φλούδα επάνω, ο φλοιός, και δημιουργήθηκαν και τα όντα, τα οποία οφείλουν την ύπαρξή τους στο φως το οποίο εκπέμπει ο ήλιος. Στην τέχνη της ζωγραφικής τώρα, το φως του ήλιου είναι η απαραίτητη και εκ των ον ουκάνευ προϋπόθεση για να υπάρχει κάθε τι που υπάρχει και για να μπορεί να ζωγραφιστεί κάθε τι που μπορεί να ζωγραφιστεί. Δηλαδή μέσα στο απόλυτο σκοτάδι δεν μπορεί να ζωγραφιστεί τίποτα. Όμως όταν ανοίξουμε, άμα είμαστε σε ένα υπόγειο ή σε ένα σπήλαιο, αν ανοίξουμε μία πύλη, μία πόρτα στο σπίτι και μπει το φως, αρχίζουμε και βλέπουμε τα αντικείμενα και μπορούμε να τα ζωγραφίσουμε επειδή μετέχουν σε αυτό το φως. Αυτά τα βουνά δέχονται φως από τον ήλιο. Αυτές οι πέτρες δέχονται φως από τον ήλιο. Αυτή είναι η βάση της ανθρώπινης ζωγραφικής, το ότι δηλαδή όλα φωτίζονται και φωτίζονται από τη μια πλευρά και από την άλλη σκιάζονται και αυτή η διαλεκτική μεταξύ φωτός και σκιάς δίνει την δυνατότητα να τα βλέπουμε, να τα ζωγραφίζουμε και θέτει τις βάσεις για όλους τους κανόνες οι οποίοι διέπουν τη ζωγραφική τέχνη. Ας πούμε, η προοπτική, το ότι μερικά πράγματα είναι πιο μακριά και αυτά που είναι πιο μακριά είναι πιο σκοτεινά, πιο θαμπά, ενώ τα κοντινά είναι πιο λαμπερά, πιο σαφώς διακεκριμένα από τα πίσω, είναι ένας νόμος φυσικός, ο νόμος της προοπτικής. Το ότι όταν ένα σώμα έχει μεγάλο όγκο, έχει και μεγάλη ύλη
και έχει και μεγάλη μάζα και μεγάλη βαρύτητα και ένα βουνό δεν μπορεί να το σηκώσει κανείς, είναι επίσης ένας νόμος της φύσεως που είναι και νόμος της ζωγραφικής. Δηλαδή μόλις φτιάξουμε ένα μεγάλο ορεινό όγκο, αυτομάτως βάζουμε μέσα στο ζωγραφικό έργο το θέμα του νόμου της βαρύτητος. Όταν πάλι ζωγραφίζουμε όλα αυτά, ο νόμος που πριτανεύει είναι ο νόμος της ευθύγραμμης διαδόσεως του φωτός. Δηλαδή, το φως του ήλιου έρχεται από εδώ κατά τρόπο ευθύγραμμο. Δεν μπορεί να κάνει μια καμπύλη πορεία και να πάει και από την πίσω μεριά και να φωτίσει τη σκιασμένη πλευρά όπως τη φωτισμένη. Αυτός ο νόμος της ευθύγραμμης διαδόσεως του φωτός ευθύνεται και για το ότι σκιαγραφούνται τα πράγματα, σκιαγραφούνται, δηλαδή γράφονται με βάση τις σκιές. Αν όλα ήταν στο φως, δεν θα μπορούσαμε να γράψουμε τίποτα. Και αυτό φτάνει μέχρι την κακή συνέπεια αν ένας κατάδικος είναι μέσα σε ένα κελί το οποίο είναι εντελώς άσπρο και το ταβάνι και το πάτωμα και η τύχη. Ο ίδιος φοράει άσπρα και ζει μέσα σε αυτό το κελί, θα τρελαθεί, γιατί είτε ζει μέσα στο απόλυτο σκοτάδι, είτε ζει μέσα στο απόλυτο φως, δεν μπορεί να βλέπει ρεαλιστικά τα πράγματα. Μόλις αρχίσουν να διαφοροποιούνται τα χρώματα και οι φωτοσκιάσεις, άλλο να είναι πιο φωτεινό όπως εδώ η επάνω επιφάνεια και άλλο να είναι πιο σκιερό όπως είναι η κάτω επιφάνεια, τότε αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε τον κόσμο. Επειδή τυχαίνει να είμαι ορθόδοξος εικονογράφος, έχω μάθει και έναν άλλο τρόπο ζωγραφικής, ο οποίος βασίζεται σε ένα φως, το οποίο δεν υπακούει στον νόμο της ευθύγραμμης διαδόσεως του φωτός, δηλαδή δεν υπακούει στον φυσικό νόμο, στον νόμο της φύσεως. Ποιο είναι αυτό το φως? Όταν ζωγραφίζουμε έναν Άγιο ή τον Χριστό, κυρίως ξεκινάμε από τον Χριστό και κάθε Άγιος μοιάζει με τον Χριστό καθομοίωση, δηλαδή εξομοιώνεται με τον Χριστό δια της μετοχής μέσα στη Θεία Χάρη, στη χάρη που έρχεται από το Θεό Πατέρα προς εμάς τους ανθρώπους. Όταν λοιπόν ζωγραφίζουμε τον Χριστό, το φως πέφτει κεντρικά και η σκιά πάει στην περιφέρεια. Γι' αυτό βάζουμε ένα χρώμα στην περιφέρεια που λέγεται προπλασμός. Ή βάζουμε πρώτα ένα σκούρο χρώμα και στο κέντρο φωτίζουμε και στην περιφέρεια αφήνουμε το σκούρο χρώμα. Αυτό έχει σαν συνέπεια να μην υπάρχουν ερημμένες σκιές, δηλαδή αυτές οι σκιές που το σώμα μας αφήνει πάνω, ρίχνει πάνω στο έδαφος. Επομένως, χωρίς τις σκιές ή αν οι σκιές είναι μόνο περιφερικά, δεν μπορεί να δοθεί το αίσθημα του όγκου, απόλυτα νατουραλιστικά. Δεν μπορεί να δοθεί το αίσθημα ότι η μάζα αυτή έχει βαρύτητα. Τα πράγματα φαίνονται πιο ανάλαφρα και είναι ρεαλιστικά πράγματα, είναι μια ρεαλιστική όραση αυτή που μας δίνει το φως της εικονογραφίας, αλλά δεν έχει το στοιχείο του σκοταδιού σαν ένα οντολογικό στοιχείο. Δηλαδή ο κόσμος χωρίζεται σε φως και σε σκοτάδι και αυτά τα δύο πάντοτε θα είναι δύο αντίθετα στρατόπεδα. Όχι, στο φως της εικόνας το φως είναι κυριαρχούν στοιχείο και το σκότος είναι περιφερικό και δευτερεύον στοιχείο το οποίο νικέται από το φως. Αυτός ο τρόπος της ζωγραφικής δημιούργησε αυτό που ονομάστηκε από τους ιστορικούς βυζαντινή ζωγραφική και σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε να ζωγραφίσουμε κάποιες συνθέσεις με τα τοπία της Αμερικής, εκτός από το κοσμογονικό στοιχείο, το μεγαλειώδες που έχουν αυτά τα τοπία, μου βγαίνει εμένα αυθόρμητα να έχω και μια όραση βυζαντινή, ας το πούμε έτσι. Δεν ξέρω αν στέκει αυτός ο όρος, αλλά το λέω για να καταλαβαίνουμε τι θέλουμε να πούμε, ότι δηλαδή φωτίζοντας το κάθε πράγμα με ένα κεντρικό φωτισμό ή λίγο πολύ κεντρικό φωτισμό, πάβουν να πέφτουν σκιές
Και ξαναβλέπουμε τα τοπία της Αμερικής μέσα από αυτούς τους πίνακες με ένα φρέσκο μάτι. Το οποίο είναι αυτό που είπαμε εμπριστικό, επαναστατικό, σουρεαλιστικό, διότι είναι πάνω από τους νόμους της φύσεως. Surrealism, πάνω από το πραγματικό και το φυσιοκρατικό, το νατουραλιστικό στοιχείο. Τώρα εδώ ένα μεγάλο ερώτημα είναι τι πάει να πει πραγματικότητα. Γιατί όταν λέμε αυτό είναι πραγματικό και το άλλο είναι φανταστικό, η φαντασία μας το έπλασε, δεν ξέρουμε τι λέμε εκείνη την ώρα, γιατί μπορεί αυτό που η φαντασία συναμβάνει. Τώρα, όταν λέμε αυτό είναι πραγματικό και εκείνο είναι φανταστικό, δηλαδή είναι γέννημα της φαντασίας μας, στην πραγματικότητα δεν ξέρουμε τι λέμε. Γιατί τι είναι πραγματικότητα είναι ένα πολύ μεγάλο ερώτημα. Και τι είναι φαντασία, γιατί μπορεί να υπάρχει φαντασία χωρίς το πραγματικό. Και στο τέλος, άμα το ψάξουμε πολύ φιλοσοφικά, είναι πολύ μεγάλο και δύσκολο απάντητο ερώτημα. Και καλύτερα να πούμε ότι συμβατικά αυτά που ζούμε τα ονομάζουμε πραγματικότητα. Και κατά τη γλώσσα των Αγίων Πατέρων, αυτά που θα ζήσουμε στα έσκατα, δηλαδή μετά την Ανάσταση, αυτά είναι η αλήθεια. Δηλαδή αυτό το οποίο δεν έχει λύθη, που σημαίνει στα ελληνικά λύθη, το να ξεχάσουμε. Λοιπόν, αυτό που δεν ξεχνιέται και δεν έχει λύθη και είναι αλήθεια, θα το ζήσουμε στο μέλλον. Ενώ εδώ ζούμε κάτι το οποίο το βλέπουμε ότι είναι πραγματικό και λέμε είναι πραγματικό. Αλλά είναι ένα μεγάλο ερώτημα τι είναι πραγματικά πραγματικό. Εν πάση περιπτώσει, λέγαμε για αυτή την ζωγραφική που έχει αυτούς τους χαρακτήρες που την ονομάζουμε βυζαντινή ζωγραφική και είπαμε ότι μέσα στη ζωγραφική των τοπίων βάλαμε κάποια στοιχεία όπως το φως, το οποίο είναι ανεξάρτητο από τον φυσικό νόμο της ευθύγραμμης διαδόσεως, και βάζοντας αυτό το στοιχείο ενός άλλου φωτός από αυτό που ακολουθεί τους φυσικούς νόμους, έχουμε και το τοπίο, την σεντόνα, αλλά έχουμε και μια άλλη ματιά να βλέπουμε το τοπίο που είναι σαν να ήμασταν Βυζαντινοί. Βέβαια, δεν είναι αυτή η σύνθεση βυζαντινή εικόνα, είναι σύγχρονη ζωγραφική, η οποία συνδυάζεται και συντίθεται με την βυζαντινή ζωγραφική. Επομένως έχουμε εδώ αυτό που είπε ο δεσπότης ο Μάξιμος, ένα γάμο όπου παντρεύουμε τη βυζαντινή παράδοση με τη σύγχρονη δυτική παράδοση της ζωγραφικής και βγαίνει ένα παιδί, το οποίο είναι αυτή η ζωγραφική που βλέπουμε, μια καινούργια ζωγραφική. Μην ξεχνάμε ότι σε αυτή τη ζωγραφική υπάρχει ακόμη και το τραγικό στοιχείο. Δηλαδή, εδώ υπάρχουν δύο δέντρα που είναι σπασμένα και φαίνεται η φθορά. Τα σημάδια της φθοράς υπάρχουν εδώ και εκεί, μπορούμε να τα δούμε. Υπάρχει ο μαύρος ουρανός, τα σύννεφα μπορεί να φέρουν μια καταιγίδα, η καταιγίδα μπορεί να φέρει μια καταστροφή. Υπάρχει αυτός ο ρεαλισμός. Ενώ η εικόνα είναι ένα παράθυρο που μας παίρνει από εδώ που είμαστε μέσα στην ιστορία και μας δείχνει το τοπίο του κόσμου. Αυτή είναι η τοπιογραφία η εσκατολογική. Το τοπίο του κόσμου όπως θα φαίνεται στα έσκατα, δηλαδή στα τελευταία, τα μετά την ιστορία γεγονότα, τα μετά την κοινή Ανάσταση όλου του ανθρωπίνου γένους. Γι' αυτό είπαμε ότι η εικόνα ξεκινάει από τα σκούρα χρώματα. Εδώ έχουμε μια εικόνα του Αγίου Μαξίμου του Ομολογητού. Έχει περαστεί το πρόσωπο και τα ενδύματα ένα χρώμα σχετικά σκούρο και μπορούμε τώρα να πάρουμε ένα πιο φωτεινό χρώμα και να φωτίσουμε.
το πρόσωπο, κάθε λεπτομέρεια του προσώπου, ας πούμε τη μύτη. Το μέτωπο. Τους όγκους που είναι πάνω από τα φρύδια. Τα μήλα του προσώπου. Και έτσι αρχίζει και παίρνει υπόσταση από το φως το οποίο τοποθετείται κεντρικά και αφήνει τη σκιά στην περιφέρεια. Μόλις το φως είναι κεντρικό και δεν είναι από τα πλάγια σαν να φωτίζεται από τον ήλιο ή από κάποια φωτεινή πηγή εδώ του κόσμου αυτού, αποκτά αμέσως ένα υπερπραγματικό στοιχείο, η ζωγραφική αυτή, και χάνει τη βαρύτητα και τα σημάδια της φθοράς. Γίνεται δηλαδή μία, πώς να την ονομάσουμε, ζωγραφική του αφθάρτου. Το ότι φωτίζεται έτσι εδώ στη μέση, δεν έχει ερημμένες σκιές και περιβάλλεται και από αυτό το φως που ο Θεός Πατήρ στεφανώνει με φως τους Αγίους Του, αυτό δίνει στον Άγιο μία δυνατότητα να φαίνεται σε μας σαν να υπάρχει για πάντα. Δεν είναι δηλαδή ένας φθαρτός άνθρωπος ο οποίος θα πεθάνει και θα χαθεί. Δεν χάνεται τίποτα στην αγιογραφία, δεν υπάρχουν δέντρα τα οποία να είναι σπασμένα στην αγιογραφία, δεν υπάρχουν φύλλα τα οποία να έχουν πέσει, τα δέντρα δεν φυλλορωούν στην αγιογραφία. Λείπουν όλα τα σημάδια της φθοράς. Έτσι και εδώ, σε αυτή την εικόνα, όταν θα ολοκληρωθεί, θα φαίνεται ότι όλα τα στοιχεία, όλα τα ανατομικά στοιχεία θα λάμπουν και δεν θα υπάρχει τίποτα που να μας θυμίζει το θάνατο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο άνθρωπος ιερέας της κτήσεως και με το να έχει τη δυνατότητα να υπάρξει αιώνια λόγω της αγάπης του Θεού, δίνει νόημα και σε όλη την κτήση η οποία τον περιβάλλει και από την οποία προήλθε. Όταν βρεθήκαμε στον Νιαγάρα και είδαμε αυτούς τους όγκους του νερού να πέφτουνε, ήταν κάτι συγκλονιστικό, μένει κανείς άναυδος. Το νερό είναι το πιο γυαλιστερό στοιχείο στη φύση, το νερό και το μάτι του ανθρώπου. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία στην έκφραση του ανθρώπου το μάτι και από αυτή την πλευρά ως προς τη ζωγραφική. Ζωγραφίσαμε επί τόπου κάποιους πίνακες, αλλά προέκυψε και ένας πίνακας όπου βλέπουμε το θέμα του καταράκτη γενικότερα πιο αφαιρετικά και εδώ σε αυτή τη σύνθεση μας δίνεται η ευκαιρία να φανεί η ανακύκλωση του νερού. Το νερό πέφτει στη γη, εξατμίζεται, πάει στον ουρανό, γίνεται σύννεφο, ξαναυγροποιείται και γίνεται βροχή, γίνεται ποτάμι, λίμνη, θάλασσα, το ποτάμι πέφτει απότομα, κάνει τον καταράκτη και όλο αυτό είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια της φύσης και της ζωής, των όντων, αλλά είναι και μια πολύ όμορφη συνθήκη για τη ζωγραφική. Να φαίνεται πώς πέφτει, πώς αλλάζει χρώματα και πώς
δημιουργούνται οι αντικατοπτρισμοί του νερού. Και έτσι αρχίσαμε αυτό και θα προσπαθήσουμε να το τελειώσουμε. Να δούμε πώς θα βγει. Δεν ξέρουμε προς τα πού πάει, αλλά θα το δούμε τώρα. Υποτίθεται ότι έρχεται το νερό και πέφτει. Δεν μας ενδιαφέρει τώρα ορθολογικά να το προσεγγίσουμε το φαινόμενο πώς γίνεται. Είναι μια φαντασία αυτό, είναι μια ποιητική εικαστική έκφραση τι είναι αυτό το πράγμα που το λέμε καταρράκτης, και μας ενδιαφέρει ότι εδώ υπάρχει ένα ρεύμα νερού, από κάτω από αυτό βγαίνει ένα άλλο που έρχεται προς εμάς, από πάνω βγαίνει ένα άλλο που παίρνει μια απόχρωση πράσινη που δεν θα μείνει πράσινη, γιατί το πράσινο προϋποθέτει ότι θα έχει φύλλα μέσα και φυλλώματα. Θα βάλουμε και γαλάζιο. Εδώ είναι κάποιο άλλο, εδώ βρίσκουν κάποιους βράχους από κάτω και τα νερά πηδάνε, αναπηδάνε, και εδώ γίνεται μια έκρηξη. Εκεί που θα πέσουν γίνεται μια έκρηξη και εδώ υποτίθεται πως θα υπάρξει μια λιμνούλα στην οποία χύνονται αυτά τα νερά. Μπορούμε καταρχήν να δώσουμε μια συνέχεια σε αυτό το νερό, δίνοντας μια κοκκινοπή απόχρωση. Σε αυτό το ρεύμα που είναι γυαλίζει και είναι άσπρο, μπορεί να συνεχιστεί προς τα κάτω κάπως γκρίζο γάλαζο. Στο σημείο αυτό που σταματάει το γυάλισμα μπορεί να μπει και λίγο σκιά. Ακόμη λίγο. Αρχίζουμε και ξεχωρίζουμε γραμμές για να δείξουμε ότι υπάρχουν μικρά ρεύματα νερού μέσα στο μεγάλο ρεύμα. Και στο τέλος, επειδή αυτό το ρεύμα χάνεται πίσω από αυτό, βάζουμε πιο σκούρο, μπλε. Εδώ είναι η έκρηξη του νερού, επομένως μπορεί να πάρει κάποιες μορφές, όπως εδώ, εκρηκτικές, στις οποίες θα επικρατήσει το φως μετά. Γιατί αυτά τα νερά που σαν έκρηξη φεύγουν, φυγόκεντρα προς τις άκρες, εκεί που στρίβουν, εισπράττουν το φως και γυαλίζουν. Αυτό σε λίγο θα το κάνουμε. Σημασία έχει να ξεκινήσουμε από σκούρο χρώμα και μετά να φωτιστεί και να πέσει το φως. Συνεχίζουμε τη διαδικασία της σκιάς και αργότερα θα βγει ο φωτισμός. Έχουμε την ευκαιρία να υφαίνονται τα χρώματα το ένα με το άλλο, συνυφαίνονται. Τώρα μπαίνουμε στη διαδικασία του φωτισμού και χρησιμοποιούμε λεπτά πινέλα για να μπορέσουμε να δώσουμε πολύ λεπτές γραμμούλες. Να τελειώσουμε αυτό το σύννεφο πρώτα, προσθέτοντας λευκό. Εδώ πρέπει να δώσουμε την αίσθηση ότι το νερό συμπυκνώθηκαν οι υδρατμοί του και σχηματίζει μπάλες. Γι' αυτό είναι μικρές σφαίρες αυτές που σχηματίζουν το σύννεφο. Σχηματικά το κάνουμε, είναι. Πάλι θυμίζουμε ότι κάνουμε μια αφηρημένη ζωγραφική. Δεν είμαστε πολύ ακριβείς. Από το σύννεφο πέφτει κάτω βροχή.
η βροχή είναι σκοτεινή σε ορισμένα σημεία, σε άλλα λάμπει. Αν πέφτει επάνω της κάποιο φως από το περιβάλλον. Και ερχόμαστε τώρα στο νερό, το οποίο χτυπιέται, κινείται και σε ορισμένα σημεία πιάνει μια αντανάκλαση. Εδώ που είναι αρκετά σκούρο, δεν θα βάλουμε άσπρο κατευθείαν και τώρα πάμε στο άσπρο. Και έτσι ολοκληρώθηκε αυτό το παιχνίδι των νερών, τα οποία ξεκινάνε από το σύννεφο, υγροποιούνται και γίνονται νερό ποτάμι, πέφτουν με δύναμη από ύψος και δημιουργούν τον καταράκτη, πέφτουν μέσα στη λίμνη και δημιουργείται μια έκρηξη και μέσα από αυτό το κύκλο του νερού βγαίνει το δέντρο, βγαίνει η ζωή. Θέλουμε να ζωγραφίσουμε το Disney Music Center του Λος Άντζελες. Και έτσι όπως είναι, με πολύ πρωτότυπο τρόπο σχεδιασμένο από πλευράς αρχιτεκτονικής, εμείς το είδαμε σαν ένα λουλούδι μέσα από το οποίο βγαίνει ο καρπός που είναι η μουσική και το θέατρο. Χρησιμοποιούμε λοιπόν όλο το οικοδόμημα σαν ένα τοπίο, στο οποίο η ανθρώπινη παρέμβαση δια της αρχιτεκτονικής επιστήμης και τέχνης δημιουργεί πραγματικά με τα γεωμετρικά σχήματα και τα γεωμετρικά σώματα, τον κύβο, τον κόνο, την πυραμίδα, με τις καμπύλες, με τις τεθλασμένες. Δημιουργεί ένα τοπίο, δηλαδή δημιουργεί έναν τόπο μέσα στο χώρο, ο οποίος έχει ενδιαφέρον για να τον δούμε και μας δίνει και το δικαίωμα με τη φαντασία μας να βγάλουμε από αυτή την αφηρημένη αρχιτεκτονική κάτι πιο συγκεκριμένο. Αλλά επειδή εδώ μέσα στεγάζεται η μουσική και το θέατρο, πάμε στα αρχαία χρόνια στην προσωποποίηση της μουσικής που είναι οι μούσες. Και ζωγραφίζουμε λοιπόν την μούσα, δηλαδή μια προσωποποίηση της μουσικής, η οποία κρατάει στο δεξί της χέρι την αρχαία λύρα, δηλαδή το μουσικό όργανο, και στο αριστερό της χέρι την μάσκα του αρχαίου δράματος, της αρχαίας τραγωδίας, του θεάτρου. Θέατρο και μουσική παρουσιάζονται με μια όμορφη γυναίκα η οποία είναι η προσωποποίησή τους και η οποία αναδύεται σαν αναδυωμένη Αφροδίτη μέσα από το κοχύλι αυτό που είναι το θέατρο, το Music Center, και μέσα από το οποίο αυτό το θέατρο βγαίνουν αυτοί οι ήχοι, είτε οι ήχοι της συνομιλίας των ηθοποιών μέσα σε μια θεατρική παράσταση, είτε οι ήχοι της συνομιλίας των οργάνων σε μια συμφωνική ορχήστρα.